Γεια σας! Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου I'm the professor with a bow tie. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερα βίντεο από μένα, πατήστε εγγραφή και το κουμπί like αν σας αρέσει κάθε βίντεο που ανεβάζω. Σ' άλλο έχει προκαλέσει το συγκεκριμένο βιβλίο «Η Μεγάλη Επανεκκίνηση» ή «The Great Reset» του Klaus Schwab και Thierry Malherbe, το οποίο έχει φωτογραφηθεί στο γραφείο του Πρωθυπουργού και έχει προκαλέσει πληθώρα θεωριών συνωμοσίας. Σήμερα θα δούμε συγκεκριμένα χωρία από το βιβλίο, στα οποία εδράζονται κάποιες από τις γνωστότερες θεωρίες συνωμοσίας που κυκλοφορούν στην Ελλάδα αλλά και στο εξωτερικό. Είναι θεωρίες συνωμοσίας ή η σκληρή πραγματικότητα? Εσείς θα το κρίνετε. Γι' αυτό δείτε το βίντεο μέχρι το τέλος και διαμορφώστε τη δική σας άποψη. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Το βιβλίο είναι μεταφρασμένο στα ελληνικά. Δυστυχώς δεν μπόρεσα να βρω την αγγλική έκδοση. Αλλά αυτό δεν έχει καμία σημασία. Οι ιδέες είναι οι ίδιες. Θα δούμε και κάποιες ενδιαφέρουσες παρατηρήσεις σχετικά με τη μετάφραση. Θα ξεκινήσουμε όπως πηγαίνει το βιβλίο με τη σειρά των σελίδων που έχει. Δεν έχω διαμορφώσει συγκεκριμένες ενότητες θεμάτων. Θα πάμε με τη σειρά των σελίδων. Ας δούμε όμως πρώτα κάτι σχετικά με τους συγγραφείς. Να δούμε ποιος είναι ο Klaus Schwab και ποιος είναι ο Thierry Malherbe. Ο καθηγητής Klaus Schwab γεννήθηκε το 1938, εντάξει, στη Γερμανία. Λέει, είναι ο ιδρυτής και ο εκτελεστικός πρόεδρος του Παγκόσμιου Οικονομικού Φόρουμ. Είναι αυτός ο κύριος εδώ. Λοιπόν, καλά, λέει κάποια έργα που έχει κάνει. Έχει διδακτορικό, λέει, στα οικονομικά, στη μηχανική, μάστερ στη δημόσια διοίκηση. Διδάσκει, λέει, εκτός από τον ηγετικό ρόλο του στο φόρουμ, άρχισε να διδάσκει ως καθηγητής στο Πανεπιστήμιο της Γενέβης. Έκτοτε έχει λάβει πολλές διεθνείς και εθνικές διακρίσεις, συμπεριλαμβανομένων 17 τιμητικών διδακτορικών. Μάλιστα. Και κάποια από τα βιβλία του αναφέρει εδώ πέρα. Τέλος πάντων, να δούμε και για τον Thierry Malherbe, ο οποίος γεννήθηκε, λέει, στο Παρίσι, είναι διευθυντής του μηνιαίου βαρόμετρου. Είναι αυτός εδώ. Του μηνιαίου βαρόμετρου, ενός δελτίου συνοπτικής ανάλυσης προβλέψεων προς ιδιωτικούς επενδυτές, διευθύνονται συμβούλους και προστελέχη που επηρεάζουν την κοινή γνώμη και λαμβάνουν αποφάσεις. Η επαγγελματική του εμπειρία περιλαμβάνει την ίδρυση του δικτύου παγκόσμιου ρίσκου στο πλαίσιο Διεθνούς Οικονομικού Φόρουμ και την ευθύνη της ομάδας που ασχολείται με το πρόγραμμά του. Ναι, σπούδασε, λέει, στη Σορβόνη, στο Παρίσι, στη Σχολή Ανωτέρων Σπουδών στις Κοινωνικές Επιστήμες, στο Κολέγιο του Αγίου Αντωνίου της Οξφόρδης, ναι, μεταπτυχιακό δίπλωμα στα οικονομικά, στην ιστορία, είναι κάτοχος διδακτορικού στα οικονομικά. Η καριέρα του εκτείνεται στην επενδυτική τραπεζική, σε δεξαμενές σκέψεις, στον ακαδημαϊκό χώρο και σε κυβερνητικά πόστα. Με τριετή υπηρεσία στο Πρωθυπουργικό Γραφείο στο Παρίσι. Ναι, τέλος πάντων έχει γράψει και αυτός αρκετά, λέει, επιχειρηματικά και ακαδημαϊκά συγγράμματα. Ωραία. Λοιπόν, στο εξώφυλλο βλέπετε, λέει, η Μεγάλη Επανεκκίνηση, συναρπαστικό, προφητικό, απαραίτητο να το διαβάσετε αν θέλετε να ξέρετε το μέλλον σας. Μάλιστα. Τι άλλο να πούμε? Ποιος έχει μεταφράσει στα ελληνικά? Από τα αγγλικά το μετέφρασε η Αριάδνη Αλαβάνου, τέλος πάντων. Ναι, το 2021 έχει βγει, κυκλοφόρησε, λέει, το 2020, ναι, και στην ελληνική γλώσσα το 2021, μάλιστα. Λοιπόν, έχει κάποια κεφάλαια. Ας ξεκινήσω με ένα συγκεκριμένο χωρίο, στη σελίδα 143. Για να δούμε το πρώτο χωρίο. Λέει, επιπρόσθετα, με όρους παγκόσμιου κινδύνου η πανδημία παρομοιάζεται πιο εύκολα με την κλιματική αλλαγή και την κατάρρευση του οικοσυστήματος, δύο θεμελιώδεις περιβαλλοντικούς κινδύνους, και τα τρία αντιπροσωπεύουν εκφύσεως και σε ποικίλους βαθμούς υπαρξιακές απειλές για την ανθρωπότητα, ενώ θα μπορούσαμε να υποστηρίξουμε ότι η COVID-19, ο ιός αυτός που μας έχει αλλάξει τα φώτα, δεν μπορώ να πω το όνομα, καταλαβαίνετε, μας έχει δώσει, λέει, ήδη μια ιδέα, ο ιός αυτός. Ο ιός. Η πρόγευση για το τι θα συνεπαγόταν από οικονομικής απόψεως μια μεγάλη κλιματική κρίση και κατάρρευση του οικοσυστήματος.
Ναι, δηλαδή εδώ ουσιαστικά θα μπορούσε να πει κάποιος που έχουν πει, δεν ξέρω πώς να τους χαρακτηρίσω, εγώ δεν χρησιμοποιώ χαρακτηρισμούς όπως κάποιοι άλλοι που χρησιμοποιούν χαρακτηρισμούς που διαχωρίζουν τους ανθρώπους, αυτά τα θεωρώ πολύ χαμηλό επίπεδο. Ναι, ουσιαστικά εδώ έχουν πει ότι ο συγκεκριμένος ιός ίσως είναι ένα πείραμα για να δούμε τι θα συμβεί σε μελλοντική περίπτωση κρίσεων, περιβαλλοντικών κρίσεων, οτιδήποτε. Πάμε στο επόμενο χώριο. Λοιπόν, στη σελίδα 147. Μέχρι στιγμής όλο και περισσότεροι επιστήμονες υποδεικνύουν ότι στην πραγματικότητα η ανθρωπογενής καταστροφή της βιοποικιλότητας είναι η αιτία των νέων ιών, όπως αυτός που προκάλεσε την COVID-19, τον ιό αυτόν. Ανθρωπογενής καταστροφή, δηλαδή καταστροφή που γεννιέται από τον άνθρωπο, που προέρχεται από τον άνθρωπο. Ουσιαστικά εδώ κατηγορείται ο άνθρωπος για όλους αυτούς τους ιούς και για τον συγκεκριμένο που μας έχει πλήξει. Ναι, δεν μπορώ να διαφωνήσω, γιατί σήμερα ο άνθρωπος επεμβαίνει κατά πολύ στο περιβάλλον. Και συνεχίζει στη σελίδα 148, μία πρόσφατη ακαδημαϊκή επισκόπηση συμπεραίνει ότι οι παράγοντες της γεωργίας σχετίζονται με το 50% και πλέον των ζωονοσογόνων ασθενειών. Ζωονοσογόνες ασθένειες, οι ασθένειες που προέρχονται από τα ζώα και μεταδίδονται στους ανθρώπους. Καθώς, λέει, οι ανθρώπινες δραστηριότητες όπως η γεωργία, από κοινού με άλλες όπως η εξόρυξη, η υλοτομία ή ο τουρισμός, καταπατούν τα φυσικά οικοσυστήματα, γκρεμίζουν τους φραγμούς ανάμεσα στους ανθρώπινους πληθυσμούς και τα ζώα, δημιουργώντας τις συνθήκες εμφάνισης των μολυσματικών ασθενειών που εξαπλώνονται από τα ζώα στους ανθρώπους. Για να δούμε τώρα το επόμενο χωρίο, πάλι στη σελίδα 148, το οποίο κι αν έχει προκαλέσει φοβερές θεωρίες συνωμοσίας, εντός ή εκτός εισαγωγικών. Σήμερα οι περισσότεροι επιστήμονες θα συμφωνούσαν ότι όσο μεγαλύτερη είναι η αύξηση του πληθυσμού, τόσο περισσότερη η αναστάτωση που προκαλούμε στο περιβάλλον, τόσο πιο εντατικά διεξάγεται η γεωργία χωρίς την αναγκαία βιοασφάλεια και τόσο μεγαλύτερος είναι ο κίνδυνος των νέων επιδημιών. Ουσιαστικά εδώ λέγεται ότι ο πληθυσμός, όσο αυξάνεται ο πληθυσμός, τόσο καταστρέφεται το περιβάλλον και δημιουργούνται νέες ασθένειες. Άρα εδώ έρχεται και δένει μια θεωρία συνωμοσίας η οποία λέει ότι απότερος στόχος όλων των πολιτικών παραγόντων και γενικότερα των ηθινόντων και στην επιστήμη αλλά και στην πολιτική και στην τεχνολογία είναι η μείωση του παγκόσμιου πληθυσμού, ο οποίος προκαλεί και όλα αυτά τα δεινά. Υπάρχει μια βάση, δεν μπορώ να πω αν είναι αλήθεια ή ψέμα αυτό. Όντως, η αύξηση του πληθυσμού προκαλεί ποικίλα προβλήματα, όπως τα συγκεκριμένα τα οποία αναφέρει εδώ πέρα. Τώρα, λίγο παρακάτω, αμέσως μετά λέει ποιο είναι το αντίδοτο αυτό που πρέπει να κάνουμε. Το βασικό αντίδοτο που διαθέτουμε σήμερα για να αναχαιτήσουμε την αύξηση των ζωονοσογόνων ασθενειών είναι ο σεβασμός και η διατήρηση του φυσικού περιβάλλοντος και η ενεργή προστασία της βιοποικιλότητας. Για να γίνουν όλα αυτά με αποτελεσματικό τρόπο, θα πρέπει όλοι μας να ξανασκεφτούμε τη σχέση μας με τη φύση και να θέσουμε το ερώτημα γιατί έχουμε αποξενωθεί τόσο πολύ από αυτήν. Πολύ σωστά. Πολύ σωστά. Το θέμα είναι ότι εδώ, με βάση αυτό που είπε για τη μείωση του πληθυσμού, οι άνθρωποι φοβούνται ακόμη και να κάνουν, ξέρετε πια, τα τζιν, αυτά, γιατί θεωρούν ότι και αυτά είναι ένα μέσο μείωσης του πληθυσμού, που όντως κάποιοι έχουν αποδημήσει εις Κύριον, είτε λόγω παρενεργειών. Ναι, εντάξει, σε όλα τα τζιν υπάρχουν αυτές οι παρενέργειες, υπάρχουν και οι θάνατοι. Τώρα δεν ξέρουμε για τις μελλοντικές. Αυτό φοβούνται πάρα πολλοί άνθρωποι και δεν το κάνουν. Και τους αποκαλούν κιόλας συνωμοσιολόγους εντός ή εκτός εισαγωγικών και οτιδήποτε άλλο που κατεβάζει που μειώνει το επίπεδο συζήτησης αυτή τη στιγμή. Τέλος πάντων, για να συνεχίσουμε στα επόμενα χώρια, ας μην σχολιάσω κάτι άλλο. Λοιπόν, στη σελίδα 150, τώρα όσον αφορά την καραντίνα, ας την πω, την καραντίνα.
Λοιπόν, εδώ την καραντίνα τη συνδέει και γενικότερα, αν έχετε καταλάβει ότι ο ιός αυτός συνδέεται με το περιβάλλον, με την καταστροφή του. Και εδώ η καραντίνα συνδέεται με την προστασία του περιβάλλοντος, αν δείτε. Λέει, το υποκεφάλαιο αυτό έχει τον τίτλο «Καραντίνα και εκπομπές άνθρακα». Είναι πολύ νωρίς για να προσδιορίσουμε πόσο θα μειωθούν οι εκπομπές διοξιδίου του άνθρακα παγκοσμίως το 2020, αλλά η Διεθνής Υπηρεσία Ενέργειας στην Global Energy Review για το 2020 εκτιμά ότι θα μειωθούν κατά 8%. Δηλαδή η καραντίνα που περάσαμε βοήθησε στη μείωση κατά 8% του διοξιδίου του άνθρακα. Λέει, ακόμη κι αν ο αριθμός αυτός αντιστοιχεί στη μεγαλύτερη ετήσια μείωση από όσες έχουν καταγραφεί, είναι ελάχιστος συγκρινόμενος με το μέγεθος του προβλήματος. Λέει ότι αυτό δεν φτάνει ουσιαστικά. Αυτή που περάσαμε καραντίνα δεν φτάνει για να μειωθεί το πρόβλημα στην ατμόσφαιρα. Και στη σελίδα 151 λέει λίγο παρακάτω, με δεδομένη την έκταση της καραντίνας, το 8% είναι μάλλον απογοητευτικό. Είναι σαν να υποδεικνύει ότι οι μικρές ατομικές πράξεις, μείωση της κατανάλωσης, μη χρήση των αυτοκινήτων μας και λιγότερες πτήσεις, δεν έχουν μεγάλη σημασία όταν συγκρίνονται με το μέγεθος των εκπομπών που προέρχονται από τις εγκαταστάσεις παραγωγής ηλεκτρισμού, τη γεωργία και τη βιομηχανία που συνεχίζουν να λειτουργούν μέσα στην καραντίνα. Συμπέρασμα, λίγο παρακάτω. Ακόμη και οι πρωτοφανείς και δρακόντιες καραντίνες, με το 1/3 του πληθυσμού της γης κλεισμένος στο σπίτι του επί 1 μήνα και πλέον, δεν προσεγγίζουν καν μια βιώσιμη στρατηγική μείωση των εκπομπών άνθρακα. Επειδή ακόμη και έτσι η παγκόσμια οικονομία συνέχισε να εκπέμπει μεγάλες ποσότητες διοξιδίου του άνθρακα. Μάλιστα, δηλαδή εδώ άλλη μια θεωρία συνωμοσίας που εδράζεται είναι ότι μας έκλεισαν μέσα, όχι για τον κίνδυνο του ιού αυτού, ναι, αλλά γιατί το περιβάλλον βρίσκεται σε τόσο δεινή θέση που πρέπει να πάρουμε μέτρα για να περιοριστεί η κατανάλωση του ανθρώπου, η μετακίνησή του με τα αυτοκίνητα, οι ρήποι που προκαλούν όλα αυτά, η κατανάλωση, τα σκουπίδια κτλ. Ναι, άρα δεν υπάρχει αυτό που λέμε σοβαρότητα του ιού αυτού, αλλά αποτελούν μια μορφή άσκησης, είτε έχουν ξεκινήσει ήδη τα μέτρα προστασίας του περιβάλλοντος. Άρα θα αναρωτηθεί κάποιος γιατί δεν μας αποκαλύπτουν την πραγματική κατάσταση του περιβάλλοντος και με συνείδηση να πάρουμε εμείς οι ίδιοι τα μέτρα. Γιατί όντως δεν υπάρχει δεύτερος πλανήτης, παρόλο που προσπαθούν να βρουν ζωή ή προσπαθούν να δημιουργήσουν ζωή σε έναν άλλον πλανήτη. Ακόμα δεν υπάρχει και πρέπει να προστατεύσουμε τον υπάρχοντα. Με μια καλή ενημέρωση θα μπορούσε να αποφευχθεί όλο αυτό το σκηνικό, αν πράγματι είναι ψεύτικο. Δεν μπορώ να το πω. Εσείς θα κρίνετε. Ναι. Ας συνεχίσω σε άλλο χωρίο, σχετικά με την τηλεεργασία τώρα. Λέει, στη σελίδα 157, ίσως αποφασίσουμε ότι το να δουλεύουμε από το σπίτι όταν είναι δυνατό είναι καλό τόσο για το περιβάλλον, όσο και για την ατομική μας κατάσταση. Το πήγαινε έλα στη δουλειά είναι ο καταστροφέας, λέει, της καλής ψυχοσωματικής κατάστασης. Όσο πιο μακριά, τόσο πιο πολύ επιβαρύνει τη φυσική και πνευματική μας υγεία. Ναι, μια γνώμη είναι και αυτή. Ναι, ουσιαστικά για το περιβάλλον, από ό,τι καταλαβαίνετε. Η τηλεεργασία βοηθάει στην προστασία του περιβάλλοντος. Μετά, στη σελίδα 162. Λέει, στη σελίδα 162, ευτυχώς η απειλή από την COVID-19, ο ιός αυτός, δεν θα διαρκέσει. Δόξαση. Κάποια μέρα θα την έχουμε αφήσει πίσω μας. Αντίθετα, η απειλή από την κλιματική αλλαγή και τα ακραία καιρικά φαινόμενα που τη συνοδεύουν θα υπάρχει στο προβλεπτό μέλλον. Και πέραν αυτού, ο κίνδυνος για το κλίμα εκτιλήσεται πιο αργά από ότι ο κίνδυνος των πανδημιών. Αλλά οι συνέπειές του είναι πολύ πιο σοβαρές. Σε μεγάλο βαθμό η σοβαρότητά του θα εξαρτηθεί από την πολιτική αντίδραση στην πανδημία. Δηλαδή, εμένα αυτό μου λέει πολιτική αντίδραση στην πανδημία. Δηλαδή, ανάλογα με το τι μέτρα θα πάρουμε σήμερα για να αντιμετωπίσουμε αυτή την κατάσταση, θα πάρθουν και στη συνέχεια τέτοιου είδους μέτρα.
Ναι, εδώ τώρα υπάρχουν και μερικοί, έχω παρατηρήσει πάρα πολλά βίντεο στο YouTube τα οποία λένε ότι δεν υπάρχει κλιματική κρίση, είναι πλαστή κλιματική αλλά γη. Γιατί και στο παρελθόν έχει παρατηρηθεί, όντως ιστορικά έχει παρατηρηθεί αύξηση θερμοκρασίας, όπως και σήμερα. Η αύξηση της θερμοκρασίας είναι ένα επικίνδυνο φαινόμενο για τους ανθρώπους, γιατί με το λιώσιμο των πάγων θα αυξηθεί η στάθμη της επιφάνειας της θάλασσας, πολλές περιοχές θα βουλιάξουν και τα λοιπά και κάποια οικοσυστήματα θα κινδυνεύσουν και η τροφική αλυσίδα μπορεί να διαταραχθεί και όλα τα λοιπά. Το θέμα είναι ότι έχει παρατηρηθεί και στο παρελθόν και οι πάγοι είχαν λιώσει και είχαν δημιουργηθεί, είχαν βουλιάξει κάποιες περιοχές τέλος πάντων. Και γι' αυτό βασιζόμενοι στην ιστορία θεωρούν ότι όλο αυτό για το κλίμα είναι πλαστό. Βέβαια, εγώ δεν μπορώ να συμφωνήσω ή να διαφωνήσω. Εγώ θα πω μόνο ότι σήμερα ο άνθρωπος έχει επέμβει κατά πολύ στο περιβάλλον, ρυπαίνει την ατμόσφαιρα, τα ύδατα. Δεν υπήρχαν οι βιομηχανίες αυτές που υπάρχουν σήμερα και η αύξηση της θερμοκρασίας τότε είχε συντελεστεί με φυσικό τρόπο. Σήμερα και με τις φωτιές εδώ που μας έπληξαν, η αύξηση της θερμοκρασίας ίσως έχει συντελεστεί με τεχνητό τρόπο. Οπότε δεν μπορώ να απαντήσω αν αυτό είναι συνωμοσία ή αν είναι μια πραγματικότητα. Τέλος πάντων, ας προχωρήσουμε στα επόμενα. Σχετικά με τη μαζική παρακολούθηση, άλλη θεωρία συνωμοσίας, στη σελίδα 164. Λέει, το παρόν κεφάλαιο υποστηρίζει ότι η πανδημία θα επιδράσει ακόμη πιο επιταχυντικά στην καινοτομία ως καταλύτης τεχνολογικών μεταβολών που ήδη έχουν αρχίσει. Ναι, το έχουμε δει και εμείς αυτό. Και ως υπερφορτιστής των ψηφιακών επιχειρήσεων ή των ψηφιακών διαστάσεων κάθε επιχείρησης. Θα οξύνει επίσης μία από τις μεγαλύτερες κοινωνικές και ατομικές προκλήσεις που θέτει η τεχνολογία. Το ζήτημα των προσωπικών δεδομένων. Θα δούμε πως η ιχνηλάτηση επαφών έχει ασύγκριτη ισχύ και αποτελεί σχεδόν ουσιώδες μέρος του οπλοστασίου που χρειάζεται για την καταπολέμηση της του ιού αυτού, COVID-19, ενώ την ίδια στιγμή γίνεται ο μηχανισμός που καθιστά δυνατή τη μαζική παρακολούθηση. Ναι, αυτό που μας λένε σήμερα για την ιχνηλάτηση επαφών και ότι παλιότερα που έλεγαν, δεν ξέρω αν το λένε ακόμα, για τα κινητά να βάλουμε μέσα ένα πρόγραμμα το οποίο να παρακολουθεί ποιους να αναστρεφόμαστε κτλ. Αυτό μπορεί να οδηγήσει σε μια μαζική παρακολούθηση και ότι μπορεί να το χρησιμοποιήσουν κάποιοι για να μας ελέγχουν, Βέβαια αυτό έχει περάσει και στα τζιν, εδώ που κάνουμε, σε αυτή την περιοχή, και θεωρούν ότι βάζουν κάτι μέσα που παρακολουθεί και δεν θα κάνω αυτή τη συζήτηση για το συγκεκριμένο. Το ζήτημα είναι ότι, το σίγουρο είναι ότι στο μέλλον ο άνθρωπος θα είναι ένα υβρίδιο φυσικής και τεχνολογίας. Θα τα δούμε στα επόμενα βίντεο αυτά. Αν θέλει να επιβιώσει ο άνθρωπος, τέλος πάντων. Και όντως μπορεί τα δεδομένα μας να πέσουν σε κάποιες αυταρχικές κυβερνήσεις, δεν ξέρω αν υπάρχουν σήμερα, αν ξέρετε εσείς καμία, δεν ξέρω εγώ, που μπορεί να τα χρησιμοποιήσουν για να ελέγχουν τις πολιτικές μας πεποιθήσεις. Είναι πάρα πολύ πιθανό και πιστεύω ότι θα συμβεί κιόλας, γιατί συνήθως έτσι κάνουν οι αυταρχικές κυβερνήσεις. Γι' αυτό πρέπει εμείς οι ίδιοι να φροντίσουμε να μην έχουμε τέτοιες κυβερνήσεις. Με όποια δύναμη έχουμε, τέλος πάντων. Λοιπόν, στη σελίδα 168. Ναι, για τα μέτρα κοινωνικής και φυσικής απόστασης θα δούμε τώρα αν θα διατηρηθούν και μετά την εποχή αυτή που περνάμε με αυτόν τον ιό. Λοιπόν, στη σελίδα 168. Λέει, με τη μία ή την άλλη μορφή, τα μέτρα κοινωνικής και φυσικής απόστασης πιθανώς θα διατηρηθούν και αφού υποχωρήσει η πανδημία, δικαιολογώντας την απόφαση πολλών εταιριών σε διάφορους κλάδους να επισπεύσουν την αυτοματοποίηση. Ύστερα από λίγο, οι διαρκείς ανησυχίες για την τεχνολογική ανεργία θα υποχωρήσουν, καθώς οι κοινωνίες θα δίνουν έμφαση στην ανάγκη αναδιάρθρωσης του εργασιακού χώρου με τρόπο που να μειώνει την κοντινή ανθρώπινη επαφή. Πράγματι, οι τεχνολογίες αυτοματοποίησης ταιριάζουν απόλυτα σε έναν κόσμο στον οποίο οι άνθρωποι δεν μπορούν να πλησιάσουν ο ένας τον άλλον ή είναι πρόθυμοι να μειώσουν τις αλληλεπιδράσεις τους. Ο επίμονος και πιθανώς διαρκής φόβος μας μήπως μολυνθούμε από έναν ιό, αυτόν εδώ που έχουμε, ή κάποιον άλλον,
θα επιταχύνει την αδιάκοπη προέλαση της αυτοματοποίησης, ιδίως στους τομείς που είναι οι πλέον δεκτικοί. Το 2016, 2 ακαδημαϊκοί από το Πανεπιστήμιο της Οξφόρδης είχαν καταλήξει στο συμπέρασμα ότι το 86% των θέσεων εργασίας στα εστιατόρια, το 75% στο λιανεμπόριο και το 59% στην ψυχαγωγία θα μπορούσαν να αυτοματοποιηθούν μέχρι το 2035. Με αυτό το τελευταίο καταλαβαίνετε ότι η ανεργία θα κορυφωθεί. Με την έλευση της αυτοματοποίησης της τεχνητής νοημοσύνης, θα τα πούμε και αργότερα αυτά. Και θα πούμε και ποια επαγγέλματα θα μειώσουν τον αριθμό των απασχολούμενων. Και ποια επαγγέλματα μπορεί να χαθούν κιόλας. Εδώ τώρα, ναι, δράζονται αρκετές θεωρίες συνωμοσίες. Η μία είναι ότι αυτός ο ιός έχει γίνει για να γίνουν αυτά τα μέτρα και να διατηρηθούν αυτές οι αποστάσεις και μετά για να είμαστε μόνοι μας και να είμαστε σε ένα κουτάκι μέσα και να μας ελέγχουν δηλαδή. Ναι, και να μειωθούν ας πούμε οι θέσεις εργασίας και να ενισχυθούν οι μεγάλες αλυσίδες, οι μεγάλοι οργανισμοί, οι μεγαλοεταιρείες, οι μεγαλοεπιχειρηματίες κτλ. Ενώ οι μικρές επιχειρήσεις θα πεθάνουν. Πολύ πιθανό. Λοιπόν, πάμε στη σελίδα 178. Τώρα εδώ λέει πάρα πολλά πράγματα. Ναι, θα σας τα διαβάσω για να δείτε ότι δεν τα βγάζω από το μυαλό μου, τα λέει μέσα το βιβλίο. Λοιπόν, λέει, καθώς η κρίση του ιού αυτού θα υποχωρεί και οι άνθρωποι θα αρχίσουν να επιστρέφουν στον εργασιακό χώρο, η κίνηση των εταιριών θα είναι προς τη μεγαλύτερη παρακολούθηση των εργαζομένων σε αυτές. Καλώς ή κακώς οι εταιρείες θα παρατηρούν και ορισμένες φορές θα καταγράφουν τι κάνει το εργατικό δυναμικό τους. Η τάση αυτή θα μπορούσε να λάβει πολλές και διαφορετικές μορφές, από τη μέτρηση της θερμοκρασίας του σώματος με θερμοκάμερες μέχρι τη μέσω εφαρμογών παρακολούθηση της συμμόρφωσης των υπαλλήλων στα μέτρα κοινωνικής απόστασης. Πάλι εδώ θα πούν ότι δημιουργήθηκε αυτός ο ιός για να μπορέσουν να ελέγξουν τους εργαζομένους στο τι κάνουν, στο πώς αν αυξάνουν την παραγωγή, τα πάντα. Αυτό μοιραία, λέει, θα θέσει επιτάπητο ζητήματα ρυθμίσεων και προσωπικών δεδομένων, τα οποία θα απορρίψουν πολλές εταιρείες, υποστηρίζοντας ότι δεν μπορούν να ανοίξουν και να λειτουργήσουν ξανά χωρίς τον κίνδυνο νέων κρουσμάτων. Όντας σε ορισμένες περιπτώσεις υπεύθυνες γι' αυτά. Παρά μόνο αν αυξήσουν την ψηφιακή παρακολούθηση. Δηλαδή θα έρθουν και θα μας πούν ότι ξέρετε τι, δεν μπορούμε να ανοίξουμε την εταιρεία μας γιατί φοβόμαστε από τα κρούσματα. Άρα θα πρέπει να ενισχύσουμε την παρακολούθηση για να ανοίξουμε. Τέλος πάντων. Μετά λέει, το λέει εδώ, θα προβάλλουν την υγεία και την ασφάλεια ως δικαιολογία για την αυξημένη παρακολούθηση του εργατικού δυναμικού τους. Ναι. Και μετά λέει, στη σελίδα 179 είναι αυτά, η διαρκής ανησυχία που εκφράζουν νομοθέτες, ακαδημαϊκοί και συνδικαλιστές είναι ότι τα εργαλεία παρακολούθησης πιθανώς θα εξακολουθήσουν να υπάρχουν και μετά την κρίση, ακόμη και μετά το τζιν, απλώς και μόνο επειδή οι εργοδότες δεν έχουν κανένα κίνητρο να απομακρύνουν το σύστημα παρακολούθησης από τη στιγμή που έχει εγκατασταθεί, εφόσον ένα από τα έμεσα ωφέλη της παρακολούθησης είναι ο έλεγχος της παραγωγικότητας των υπαλλήλων τους. Πολύ ωραία. Και λέει μετά εδώ, που έχω παρακολουθήσει και ακαδημαϊκούς να το λένε το συγκεκριμένο παράδειγμα, αυτό συνέβη ύστερα από τις τρομοκρατικές επιθέσεις της 11 Σεπτεμβρίου 2001. Σε όλο τον κόσμο εφαρμόστηκαν νέα μέτρα ασφαλείας, όπως η ευρεία χρήση βιντεοκαμερών, η απέτηση ηλεκτρονικών ταυτοτήτων και η καταγραφή υπαλλήλων και επισκεπτών κατά την είσοδο και έξοδο σε κτίρια και στη συνέχεια έγιναν ο κανόνας. Εκείνη την εποχή θεωρούνταν ακραία, αλλά σήμερα χρησιμοποιούνται παντού και λογίζονται ως κανονικά. Μήπως και τα δικά μας θα θεωρηθούν αργότερα ως κανονικά, γιατί τα δίχρονα που είναι σήμερα δίχρονα, αργότερα θα τα θεωρούν πολύ φυσιολογικά και αυτά που φοράμε εδώ πέρα και τα τζιν και τον εγκλισμό. Ναι. Και την αποστασιοποίηση και την... Οι ψυχολόγοι πάντως θα κάνουν χρυσές δουλειές στο μέλλον. Λοιπόν, για να συνεχίσω. Λέει, ναι, αυξανόμενος αριθμός αναλυτών, πολιτικών και ειδικών στον τομέα της ασφάλειας φοβούνται ότι θα γίνει το ίδιο με τις τεχνολογικές λύσεις που υιοθετούνται για την αναχέτηση της πανδημίας. Προβλέπουν ότι έχουμε μπροστά μας έναν δυστοπικό κόσμο. Τέλος πάντων, πάμε στο επόμενο.
Πάλι εδώ τώρα σχετικά με τους κλάδους και τις επιχειρήσεις, στη σελίδα 185. Στο μικροεπίπεδο των κλάδων και των εταιριών, η μεγάλη επανεκκίνηση θα έχει ως αποτέλεσμα μια μακριά και περίπλοκη σειρά μεταβολών και προσαρμογής. Όταν έλθουν αντιμέτωποι με αυτήν ορισμένοι ηγέτες της βιομηχανίας και ανώτεροι διευθυντές, μπορεί να μπουν στον πειρασμό να εξισώσουν την επανεκκίνηση με τη συνέχιση των πραγμάτων από εκεί που είχαν σταματήσει, ελπίζοντας να επιστρέψουν στην παλιά κανονικότητα και να αποκατασταθεί ό,τι ήταν λειτουργικό στο παρελθόν. Και λίγο παρακάτω λέει αυτό δεν πρόκειται να γίνει επειδή δεν μπορεί να γίνει. Δεν θα επιστρέψουμε στο παρελθόν, όπως μας διαφημίζουν. Δεν υπάρχει επιστροφή. Η κανονικότητα είναι αυτή που έχουμε σήμερα. Και βέβαια αυτό δεν ξέρω αν είναι φυσιολογικό ή όχι, επειδή βρισκόμαστε στην 4η βιομηχανική επανάσταση και είμαστε σε αυτή τη μεταβολή, είμαστε στο μετέχμιο δηλαδή της παλιάς και της νέας εποχής. Δυστυχώς εμείς, αυτή η γενιά που είναι τώρα στο προσκήνιο, αυτή θα υποφέρει, γιατί και εγώ έχω μεγαλώσει σε μια άλλη εποχή με περισσότερες ελευθερίες και τώρα μου τις περιορίζουν, οπότε αισθάνομαι σαν ασφικτιό αρκετές φορές. Δυστυχώς θα υποφέρουμε, ενώ η νέα γενιά που θα έχει μεγαλώσει με αυτά τα μέτρα, με αυτές εδώ, με αυτά εδώ, θα είναι πιο δεκτική και με λιγότερα ψυχολογικά. Ή περισσότερα, δεν ξέρω. Λοιπόν, και πίσω, συγκεκριμένα λίγο για τις επιχειρήσεις, γιατί δυστυχώς πολλοί άνθρωποι θα πεινάσουν, στη σελίδα 186, για τις επιχειρήσεις σε ορισμένους τομείς όπως τον ψυχαγωγικό, των ταξιδίων και τον ξενοδοχειακό, η επιστροφή στο πρώτης πανδημίας περιβάλλον είναι αδιανόητη στο προβλεπτό μέλλον και ίσως ποτέ σε ορισμένες περιπτώσεις. Αυτοί οι τομείς πλήττονται δηλαδή, και μετά λίγο παρακάτω για τη χρεοκοπία των επιχειρήσεων στη σελίδα 209. Σε πολλούς από αυτούς τους κλάδους, ιδίως όμως τον ξενοδοχειακό και στο λιανεμπόριο, οι μικρές επιχειρήσεις θα υποφέρουν δυσανάλογα, βαδίζοντας πάνω στο τεντωμένο σκηνή της επιβίωσης από το κλείσιμο που επιβάλλουν οι γενικευμένες καραντίνες ή από την απότομη μείωση των εργασιών τους και της χρεοκοπίας. Η λειτουργία με μειωμένη δυναμικότητα και με όλο και πιο στενά περιθώρια συνεπάγεται ότι πολλές από αυτές δεν θα επιβιώσουν. Ο αντίκτυπος της χρεοκοπίας τους θα προκαλέσει βαριές συνέπειες τόσο στις εθνικές οικονομίες όσο και στις τοπικές κοινότητες. Οι μικρές επιχειρήσεις είναι ο βασικός συντελεστής αύξησης της απασχόλησης και στις περισσότερες ανεπτυγμένες οικονομίες οι θέσεις εργασίας αυτές αντιστοιχούν στο 50% των θέσεων εργασίας του ιδιωτικού τομέα. Αν χρεοκοπήσουν πολλές από αυτές, εάν υπάρχουν λιγότερα καταστήματα, εστιατόρια και μπαρ σε μια γειτονιά, όλοι οι κάτοικοι της θα νιώσουν τις συνέπειες, καθώς θα αυξάνονται οι άνεργοι και θα μειώνεται η ζήτηση, δίνοντας το έναυσμα για μια βάρβαρη και καθοδική ελικοειδή κίνηση που επηρεάζει ακόμη μεγαλύτερο αριθμό μικρών επιχειρήσεων. Ναι, είναι αλήθεια. Οι άνθρωποι γνωρίζουν οικονομικά, προφανώς και θα συμβεί αυτό και το βλέπουμε ήδη να συμβαίνει στις οικονομίες μας σιγά σιγά, όταν θα σταματήσουν και οι παροχές από το κράτος. Πάμε και στη σελίδα 269. Ναι, εδώ τώρα που η θεωρία συνωμοσίας έχει βγει από εδώ τώρα, έτσι. Λοιπόν, δεν υπάρχει αμφιβολία, λέει, ότι ο ιός της COVID-19, αυτός που έχουμε τώρα, είναι μια προσωπική καταστροφή για τα εκατομμύρια των ανθρώπων που προσβλήθηκαν από αυτόν, για τις οικογένειες και τις κοινότητές τους. Ωστόσο, σε παγκόσμιο επίπεδο, η δομένη βάση του ποσοστού του παγκόσμιου πληθυσμού που προσβλήθηκε, η κρίση του ιού, μέχρι στιγμής είναι μία από τις λιγότερο θανάσιμες πανδημίες που έχει βιώσει ο κόσμος τις τελευταίες 2 χιλιετίες. Κατά πάσα πιθανότητα, εκτός εάν η πανδημία εξελιχθεί με απρόβλεπτο τρόπο, οι συνέπειες της COVID-19 από την άποψη της ανθρώπινης υγείας και της θνησιμότητας θα είναι ήπιες συγκρινόμενες με προηγούμενες πανδημίες. Στα τέλη Ιουνίου του 2020, σε μια εποχή που η πανδημία μενόταν στη Λατινική Αμερική, τη Νότια Ασία και σε μεγάλο μέρος των ΗΠΑ, η COVID-19 είχε προκαλέσει τον θάνατο σε λιγότερο από το 0,006% του παγκόσμιου πληθυσμού.
Θέτοντας αυτό τον μικρό αριθμό στο πλαίσιο της θνησιμότητας από πανδημίες, η ισπανική γρίπη προκάλεσε τον θάνατο στο 2,7% του παγκόσμιου πληθυσμού και ο ιός της ανθρώπινης ανοσοεπάρκειας, AIDS, στο 0,6%. Καταλαβαίνετε ότι εδώ βγαίνουν πολλοί και λένε ότι αυτό που ζούμε σήμερα δεν είναι τόσο επικίνδυνο, το κάνουν τόσο επικίνδυνο για να επιβάλλουν όλα αυτά κτλ. Καταλαβαίνετε, τις ξέρετε ήδη τις θεωρίες αυτές. Και βέβαια όταν διαβάζουν το συγκεκριμένο χωρίο ενισχύονται ακόμα περισσότερο αυτές οι θεωρίες. Δεν ξέρω δεν θα εκφέρω μία προσωπική γνώμη και άποψη. Θα πω μόνο ότι αν οι θύνοντες θέλουν να πείσουν τους πολίτες και γενικότερα τους ανθρώπους για να κάνουν το τζιν ή για να πιστούν ότι αυτό είναι πραγματικό, να τηρούν τα μέτρα κτλ. Μια καλή αρχή θα ήταν στα μέσα μαζικής ενημέρωσης να παρουσιάζουν και ανθρώπους και κυρίως επιστήμονες που έχουν την αντίθετη άποψη, να τους βάζουν στα παράθυρα, να κάνουν διάλογο μεταξύ τους. Έχει γίνει κιόλας και προσφάτως αυτό σε μια εκπομπή, αλλά δυστυχώς ο δημοσιογράφος λίγο κολλείεται να κρατήσει ένα επίπεδο πολιτισμένης συζήτησης. Να βγουν οι δύο αντίθετες απόψεις με την προϋπόθεση ότι ο δημοσιογράφος τι κάνει, ρυθμίζει τη συζήτηση, προσπαθεί να κρατήσει το επίπεδο σε ένα επίπεδο πολιτισμένο. Ναι, τέλος πάντων. Ένα είναι αυτό. Το άλλο είναι οι αριθμοί όλα να βγουν στην επιφάνεια, πόσοι πέθαναν από το σημερινό, πόσοι πέθαναν από την γρίπη, από την απλή. Πόσοι. Επίσης για τα τζιν. Λοιπόν, από αυτά τα τζιν, τα συγκεκριμένα που κάνουν οι άνθρωποι σήμερα, πόσοι έχουν πάει στην άλλη ζωή αν υπάρχει. Πόσοι έχουν πάει στην άλλη ζωή από τα προηγούμενα, από τα απλά, της γρίπης. Να βγουν οι αριθμοί, από διαφανείς βεβαίως, από οργανισμούς οι οποίοι είναι έγκριτοι. Λοιπόν, αν τα βγάλουν όλα αυτά στην επιφάνεια, τότε θα υπάρξει και μεγαλύτερη συμμόρφωση στα μέτρα, μεγαλύτερη συμμόρφωση στο τζιν και όχι υποχρεωτικότητες και αυταρχικές πολιτικές που δημιουργούν το αντίθετο αποτέλεσμα, δημιουργούν δυσπιστία στους πολίτες. Ναι, και δεν είναι ίδιον ενός πολιτισμένου κράτους αυτά τα μέτρα. Μόνο η ενημέρωση, η πραγματική ενημέρωση μπορεί να προλάβει τέτοιου είδους φαινόμενα. Ναι, ας πω και κάτι για τη μετάφραση. Παρατήρησα ότι μία λέξη που χρησιμοποιείται αντί της καραντίνας είναι ο εγκλισμός. Ο εγκλισμός έχει αρνητική έννοια, δεν είναι κάτι το θετικό. Η καραντίνα υποτίθεται είναι, ούτε και αυτό είναι θετικό, αλλά υποτίθεται ότι έχει ως στόχο την προστασία της υγείας του συνόλου, ότι το κάνουμε για να προστατευτούμε, να προστατέψουμε τον διπλανό μας, εμάς τους ίδιους, γενικότερα. Προάγει την ανθρώπινη ζωή, ενώ ο εγκλισμός έχει την έννοια της φυλάκισης, έχει την έννοια το ότι κλείνομαι μέσα όχι για να προστατεύσω τον άλλον, αλλά να κλείνομαι ως τιμωρία. Τέλος πάντων, ναι, δεν ξέρω γιατί επιλέχθηκε αυτή η λέξη. Δεν θα διαμορφώσω εγώ τις απόψεις τι είναι πραγματικό, τι είναι όχι. Εγώ έκανα απλώς μια παρουσίαση του συγκεκριμένου βιβλίου, το οποίο προτείνω να διαβάσετε, γιατί όχι μόνο δεν ξέρω αν θα ενισχύσει τις θεωρίες αυτές ή θα τις μειώσει, ενημερώνεστε, αλλά και επίσης καταλαβαίνετε λίγο τη θέση που έχουν οι άνθρωποι στον κόσμο, την ταπεινή θέση που έχουν, γιατί δεν είναι κάτι το εξαιρετικό, δεν είναι κάτι παραπάνω από βιολογικής άποψης, δεν είναι κάτι παραπάνω από τα ζώα. Να το λαμβάνουμε λίγο αυτό υπόψη μας. Αυτό που μας διαχωρίζει είναι ο πολιτισμός, κάποια κύτταρα που μας προσέδωσαν αυτή την εξυπνάδα που έχουμε και μας βοήθησαν να δημιουργήσουμε τον πολιτισμό, τις ανθρωπιστικές και τις θετικές επιστήμες. Κλείνοντας, θα πω ότι πρέπει να δίνουμε μεγάλο βάρος στις ανθρωπιστικές επιστήμες, γιατί αυτές έχουν να κάνουν με την ψυχή μας, με την ανάπτυξη ενσυναίσθησης, ενώ οι θετικές επιστήμες έχουν περισσότερο πρακτικό χαρακτήρα. Πρέπει πρώτα ο επιστήμονας να έχει ένα θεωρητικό υπόβαθρο στις ανθρωπιστικές επιστήμες και ύστερα να προχωρήσει στο πρακτικό, για να δίνει μεγαλύτερη σημασία στην ανθρώπινη ζωή και να μην βλέπει την ανθρώπινη ζωή ως αριθμό. Τέλος πάντων,
Αυτά είχα να πω. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε το σημερινό βίντεο. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, να κάνετε μια εγγραφή, ένα like και να πάνε όλα καλά.